Βρίσκει τον Φουρτάδο ακριβώς στο όριο της μεγάλης περιοχής. Το τέρμα που χωρίζει τις δύο ομάδες στο γωνία. Καλυθέα Παναχαϊκή 0-2. Παύλος Παλαιστής. Και βεβαίως μετά από το Άιτο. Από την ομάδα της Καλονής, κλείνοντας τους διαδρόμους. Να όμως που ο Ντίνας θα συνεργαστεί με τον Φουρτάδο μέσα στην περιοχή. Και η Παναχαϊκή θα ανοίξει το σκορ για την Παναχαϊκή. Και από μια άλλη οπτική γωνία το τέρμα που χωρίζει τις δύο ομάδες στο 27ο λεπτό. Που θέλει να απειλήσει, θέλει τύχει το 1-0. Φάουλ τελικά με τον Φουρτάδο. Η μπάλα στα δίχτυα. Θα κάνει ο Κιλιάρας ο Φουρτάδο. Τώρα Φουρτάδο με το σφύριγμα αμέσως. Εκτελεί ο Σουλογάνης, δεν Γέμισμα, περνάει μπάλα, έφυγε και ο Φουρτάδο και ο Γεωργιού όμως είναι εκεί. Φουρτάδο, το κλέψιμο τέτα τώρα ο Φουρτάδο, το πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα. Απλή απομάκρυνση του Κιλιάρα, στην ουσία assist για τον Φουρτάδο, κάνει το λάθος ο Γεωργιού. Τι πάσα, ο Αταρά μπαίνει στην περιοχή. Πάσα για τον Φουρτάδο, το πλασέ, γίνεται η μπάλα στα δίχτυα. Assist από Ντίνα και από Ουαταρά. Έτσι απλά. Κιλιάρας 1-2 με τον Ντίνα πετυχημένο. Ο Ντίνας πάει να μπει μέσα στην περιοχή. Τρίπλα. Φουρτάδο και πάλι το σούτ. Η μπάλα στα δίχτυα. Στους παίκτες του δεν θέλει να χαλαρώσουν ούτε ένα. Μόνος του. Ο Τακίδης κάνει προς τα πίσω. Φουρτάδο τέτα-τέτ. Το κοντρόλ, η προσποίηση. Με πλάτη στο τέρμα. Φουρτάδο ελίσσεται. Το σούτ 2-1. Απίθανη ενέργεια του Ντίνα. Εξαιρετική εκτέλεση του Φουρτάδο. 20 τα εφετινά γκολ από τον Χωσέ Εμίλιο Φουρτάδο, ο οποίος δεν φάνηκε σοβαρά με Φουρτάδο. Φουρτάδο με Τακίδη, μπάλα περνάει! Για εφέτος, εκτός μάχης ανόδου η Καλυθέα αυτή τη στιγμή. Από το πράσινο ακροτήρι, ο πρώτος σκόρ της κατηγορίας, ο οποίος... Το γύρισμα από τον Μπία στον Φουρτάδο και το 1-0 για μια ακόμη οπτική γωνία. Καλυθέα Παναχαϊκή 0-1 στο 12ο λεπτό. Τις κόντρες. Η μπάλα φτάνει στον Φούφουλα που γεμίζει για τον Φουρτάδο. Μέσα στην περιοχή του Κατσούλη, πλασάρι 0-2. Εξοδό του. Και από μια άλλη οπτική γωνία, Καλυθέα Παναχαϊκή 0-2 στο... Φουρτάδο λοιπόν, 86ο λεπτό, 2-1 μειώνει Football League. Έπεσε ο Κοταρίδης. Την αλλαγή που έγινε με τον Τσεμπερίδη, αναγκαστική αλλαγή που θυμίζουμε. Φουρτάδο από κοντά 2-1. Μπροστά στο σκορ, πετυχαίνουν την ανατροπή. Η διακαΐδια όλη σε δόξαση. Θεά δυναμική, πάντα μια νίκη να μας παίρνεις. Η διακαΐδια όλη σε δόξαση. Για τις κερκίδες σου και ο λαός σου περιμένει. Κι άλλον αγώνα τώρα να κερδίσεις. Χιλιάδες γκολ να τους χαρίσεις. 11 γίγαντες για τις κερκίδες σου φωνάζει. Σάκης παίζει, Σπίνουλας στη σέντρα, καλή Φουρτάδο, κεφαλιά out. Ο Σπίνουλας με υπερένταση βγάζει μια πάρα πολύ καλή σέντρα. Αυτή τη στιγμή για τον Φουρτάδο από ένα σημείο που συνήθως δεν χάνει τις ευκαιρίες του. Ζήνιο δεν μπορεί, Τσεμπερίδης στο όριο του offside, ο Φουρτάδο δεν υπάρχει. Φουρτάδο με τον Μάπα προλαβαίνει. Μας την δίνει ο Δημήτρης Δημητρόπουλος, ευχαριστούμε. Ο σκηνοθέτης μας, δεν υπάρχει κανένα offside. Το πλασέ εδώ, το είδε ο Κουτσιάφτης. Χέρι για το οποίο διαμαρτύρθηκε και ο Παπακώστας. Φουρτάδο, ωραία το 1-2 γίνεται. Το τελικό σουτ χωρίς αποτέλεσμα όμως από τον Φουρτάδο. Ψάχνει τον γκολ η Παναχαϊκή, θέλει ένα γκολ πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Την Παναχαϊκή. Κόρνερ εκτελείται από τον Ουρτάδο, κεφαλιά γίνεται από τον Φουρτάδο. Η μπάλα out. Οι οπαδοί της Παναχαϊκής έχουν σηκωθεί όλοι και διαμαρτύρονται. Συνεχίζεται με τον Ουρτάδο αριστερά, η σέντρα περνάει, βάλε ευκαιρία πάνω στον Μίτσι, τίποτα. Η ευκαιρία έγινε με τον Φουρτάδο, η μπάλα πάνω στον Μίτσι. Το γέμισμα, Καραμανλής και πάλι. Κωνσταντινίδης στο γέμισμα, ο Αταρά κεφαλιά, ο Φουρτάδος κεφαλιά. Εκ νέου ο Φουρτάδο και πάλι εδώ η σέντρα Κωνσταντινίδης. Φουρτάδος κεφαλιά μόνος του, Φουρτάδο και πάλι με τον Κάτσε. Τον τραβάει, συνέχεια Φουρτάδο.
Το σουτ γίνεται ενώ περιμένω. Φουρτάδο και πάλι. Η σέντρα. Φουρτάδο κεφαλιά, η μπάλα out. Από τον σκόρερ Ατρινούς και πάλι εδώ ο Ουρτάδο. Οι σκόρερ μεταξύ τους αυτή τη φορά. Ωραία μέσα στην περιοχή το γύρισμα από κοντά για το 1-0. Η ευκαιρία στο δοκάρι, σταματάει η μπάλα. Καταπληκτική στιγμή. Ο Φουρτάδο έστειλε την μπάλα βασανιστικά προς την εστία. Αρβανίτης στην πρώτη. Το σούτ από τον Εδώ το σούτ από τον Φουρτάδο. Και την Παναχαϊκή Ντίνας για τον Ουρτάδο. Θα περάσει ωραία στον Φουρτάδο. Αυτός πλάσε. Παναχαϊκή με το πλασέ του Χωσέ Εμίλιο Φουρτάδο. Και να θα ανοίξει τον Κιλιάρα. Κιλιάρας μέσα στην περιοχή. Γυρίζει στον δίπλα από το αριστερό δοκάρι της εστίας του Δημήτρη Σωτηρίου. Φουρτάδο. Το γέμισμά του για τον... Εδώ βλέπετε πως κέρδισαν οι γηπέδουχοι το κόρνερ. Κότσι θα κάνει το λάθος. Φουρτάδο του Σωτηρίου. Τα βάζει ο Ουρτάδο. Θα είναι η επόμενη αλλαγή για την Παναχαϊκή. Στη θέση του λοιπόν θα περάσει. Μεντρινός και Σπίνουλας θα βγάλει τη σέντρα. Φουρτάδο και... Σέντρα προς το Φουρτάδο, κεφαλιά, μπλόκαρε όσο μπορεί. Πορτογάλος, η εκτέλεση προς το Φουρτάδο, κεφαλιά. Προσπάθεια, ξανά αυτή είναι η κεφαλιά του Φουρτάδο που απείλησε, βλέπετε γιατί. Δυνατά με το αριστερό. Στο δεύτερο δοκάρι ο Φουρτάδο, η μπαλά. Ο Κιλιάρας θα βγάλει τη σέντρα, βλέπετε, και η κεφαλιά του Φουρτάδο με δύναμη μένα. Ο Φιρινίδης, ξανά εδώ η φάση. Κοιτάξτε εδώ τον πρώτο σκόρερ της δεν αδράνησε, ήταν στη σωστή θέση και απομάκρυνε την Ναλμπάντη, ο οποίος έκανε το 5-1. Ο Φουρτάδο προσπαθεί να κερδίσει με τη σειρά, το Φιρινίδη με την κεφαλιά δεν θα τα καταφέρει. Προτιμά να κάθεται στη σκιά πάντως, αλλά δεν έχει να κάνει με τη σημερινή μέρα. Γενικότερα. Ο Αταρά θα κλέψει και θα ανοίξει στον Φουρτάδο που είναι μέσα στην περιοχή, πλασάρι πάνω στον Κρυπή. Ντίνας για τον Φουρτάδο. Καθώς ο Ουρτάδο έκλεψε, άφησε στον Φουρτάδο που καθυστερεί, ανεβαίνει ο Αταρά. Ωραία η μπάλια από τον σκόρερ, ξαναμέτρησε ο Αταρά μέσα στην περιοχή με τα πόδια. Θα αποκρούσει ο Μάπας διώχνοντας σε πλάγιο out για την Πανα... στο κόρνερ για την Καλονή. Και κόψε ο Φουρτάδο που είχε οπισθοχωρήσει. Φουρτάδο για τον Ντίνα. Φουρτάδο, σκόρερ της αναμέτρησης. Παναχαϊκή και θα ανοίξει τον Φουρτάδο. Ψάχνει στήριγμα και κερδίζει το φάουλ από τον Καρακώστα. Στα 12 είναι ο Λοζίνιο, κάπου μέσα στην εξάδα των πρώτων σκόρερ για την Καλονή. Φάουλ εδώ. Τι. Στα αριστερά. Φουρτάδο. Η κεφαλιά με τον Τίνα να προλαβαίνει και πάλι τώρα. Στα αριστερά ο Φουρτάδο. Το γέμισμα γίνεται στο πέναλτι. Εμπούκου εδώ πέρα. Τίνας. Πάρει την κλασική θέση του από τα δεξιά. Προθυμένη παλιά για τον Φουρτάδο. Φουρτάδο περιμένει. Σέντρα δεύτερο δοκάρι για τον Είδαμε και πάλι την προηγούμενη φάση με τον Μανούσο. Για να δούμε τον Φουρτάδο τώρα στην απέναντι πλευρά της εστίας. Του γηπέδου μάλλον, συγγνώμη. Είναι χαρακτηριστικά στους παίκτες της Παναχαϊκής. Στον αντίποδα. Για να δούμε τώρα τον Ατματζίδη από τα δεξιά. Πάρα πολύ παιχνίδι για την Παναχαϊκή από τη δεξιά πλευρά. Ατματζίδης δεν μπορεί να βρει την μπάλα. Ο Αταρά τώρα εκτός περιοχής. Ασλανίδης. Προσπάθειά του, κοντράρει μπάλα. Ο Φουρτάδο κρατάει. Ουρτάδο τώρα. Φουρτάδο γεμίζει για τον Αταρά. Προσπάθεια από τα δεξιά εκ νέου. Φουρτάδο με την μπάλα στα πόδια του. Προς τον Γεωργιού η σέντρα βγαίνει. Περιμένει, βλέπει κίνηση από τον Τίνα. Η μπάλα κοντράρει. Φουρτάδο. Ο Ουρτάδο κάνει το φάουλ. Ο Τίνας στο κέντρο. Ατματζίδης δεξιά. Φουρτάδο προς το παρόν και πάλι στον Τζόπουλο. Στέλνει τον Φουρτάδο. Αυτός έχει αντίπαλο τον Παπαζούδη και ο Φουρτάδο είναι βεβαίως πιο γρήγορος, πιο δυναμικός. Περνάει στην περιοχή. Ατματζίδης δίπλα του, η πάσα. Καναμανλής και πάλι. Στην μπάλα. Φουρτάδο απέναντι σε δύο. Καταφέρνει και δίνει την πάσα. Κωνσταντινίδη. Στη μεσαία γραμμή πάλι το σκηνικό για την Καλυθέα. Η κόντρα εδώ. Λάθος. Φουρτάδο τέτα-τε τώρα με τον Τακίδη. Πάει να περάσει το σουτ. Φουρτάδο. Ο Αταρά. Ουρτάδο γεμίζει για τον Φουρτάδο. Δεν υπάρχει offside. Συνέχεια. Φουρτάδο. Η κοντά του ο Κιλιάρας μέσα στην περιοχή. Κιλιάρας κρατάει. Εδώ και πάλι η προηγούμενη φάση. Ο οποίος έχει μείνει στην ιστορία, έτσι.
Κάνει όμως τώρα τη μεγάλη προσπάθεια για ένα άθλημα. Του κάνουν δύσκολο να κερδίσει. Ξεφεύγει ο Φουρτάδο, αφήνει το πλεονέκτημα. Ο Αμπάρκιολης, άνος στη προσπάθεια του Ατματζίδη. Ο Φουρτάδο εδώ βλέπετε πάλι. Έρχεται για βοήθεια ο Βλασόπουλος. Βγαίνει ο Φουρτάδο. Φουρτάδο τώρα έχει δίπλα τον Ατματζίδη. Φουρτάδο και Ατματζίδης. Φουρτάδο. Επιχείρημα. Τον καταδιώκει ο Σαρακατσάνος. Ο Φουρτάδο περνάει. Δεύτερη τρίμπλα. Σαρακατσάνος, Βαγγελόπουλος κρατάει. Πάνω στο Φουρτάδο πλέον ήταν ο Δημήτρης Παθάρας. Ο έχρωμος ποδοσφαιριστής Παναχαϊκής θα βγάλει τελικό σετ. Δεν ανταποκρίνονται στην τακτική που τους υποδεικνύει. Ξυπνάτε, είναι μια πολύ χαρακτηριστική ατάκα του τελευταία λεπτά. Μάλιστα. Ο διαιτητής Κουλάς, ο οποίος ζητάει να εκτελεστεί και... Ο Ντίνας που είναι δραστήριος πάρα πολύ. Το κόρνερ με τον Μπλαζεύσκι. Η μπάλα θα είναι επικίνδυνα μέσα στην... Βλέπω την ομάδα να παίζει μπάλα, αλλά να μην φτάνει στον γκολ. Από την άλλη, ο Πιερικός να αντικαταστήσει τον Κώστα τον Κωνσταντινίδη. Με τον Ουρτάδο περνάει μόλις τώρα. Φουρτάδο θα κάνει λάθος, η μπάλα φτάνει και πάλι εκεί. Το σούτα τον... Φατιόν. Ο Αντώνη θα περάσει την μπάλα, καθυστερεί εκεί. Ισόπαλο 0-0. Χάθηκε ευκαιρία λοιπόν και έμεινε εκτός Νυμφώνος. Για να δούμε το Φουρτάδο. Πάει να κάνει το 1-2 με τον της Καλονής. Άλλη μια φορά εδώ. Η πάσα από... Φουρτάδο. Πολύ ξανακερδίζει. Φουρτάδο. Όμορφη πάσα. Φουρτάδο θέλει να ξεφύγει για να κάνει το σουτ. Ξανά ο Φουρτάδο. Γύρισμα. Ο Στράτος Βαλιός προφανώς δεν μπορεί να συνεχίσει και θα αντικατασταθεί από τον Δημήτρη Βλαστέλη. Βαλιά για τον... Η σέντρα προς το Φουρτάδο. Μια κεφαλιά εκεί που πάει μπάλα. Ο Κοκκίνης. Ο Αρκούδας δεν μπορεί να κοντρολάρει. Ο Αρβανίτης προσπαθεί να... Ντίνας στον Ουρτάδο. Φουρτάδο για τον Εμπία. Μέσα στην περιοχή με τον Ψωμά. Πλασάρει ο Εμπία. Για τον Ουρτάδο. Σημαδεύει τον Φουρτάδο. Κολοβέτσιος τον μαρκάρει. Φουρτάδο θα τον αποφύγει. Γυρίζει στον Ματαρά. Αυτός τρώνει στον δεύτερο μέρους με τον Ουρτάδο. Ο Φουρτάδο θα γυρίσει. Κιλιάρας για τον Φουρτάδο. Που θα ανοίξει στον Κιλιάρα. Αυτός θα γεμίζει για τον Φουρτάδο. Μηδί. Φουρτάδο. Μαλλιά του για τον Ατματζίδη. Θοδωρέλης θα σταματήσει τον... Πολλοί κόσμος και πάλι στην περιοχή του Μάλαρτς με δύναμη. Η μπάλα κόβει. Ο Φουρτάδο. Κιλιάρας, Φουρτάδο. Τα κουνάκι όμορφα για το γκολ μέτρησε. Η σέντρα στην περιοχή. Και δεν περιμένουν την κάθε την παλιά όσο την κοντινή πάσα για να ξεκινήσει. Λαμπρόπουλος για το Φουρτάδο. Δεν μπορεί να κάνει έτσι παιχνίδι. Φούφουλας για το Φουρτάδο. Είναι μόνος με 4 παίχτες. Μόνος. Στην άλλη πλευρά είναι ο Ατματζίδης. Με κάποιο τρόπο του στέλνει την μπάλα. Και πάλι μπροστά. Παναχαϊκή κόβει. Ο Λαγκλέ κάνει το λάθος. Πέναλτι. Άλλη μια φορά βλέπετε εδώ ο Λαγκλέ. Παίρνει την μπάλα αρχικά, κάνει το λάθος, παίρνει ο Φουρτάδο, τον σπρώχνει από πίσω. Σε πολύ Ιβέρια και η Παναχαϊκή είχε μια τέτοια διάθεση. Κιβελίδης με την... Γιαννίδη στο γέμισμα, θα γυρίσει στον Φουρτάδο. Το γέμισμα για τον Φουρτάδο. Χλωρός. Ωραία μπάλια για τον Φουρτάδο που του επιστρέφει. Υπέδειξε ιδιαίτερο ζήλο, όπως είδατε και στην προηγούμενη φάση. Εδώ θα ανατρέψει ΤΕ. Ζωντανή μετάδοση της τηλεόρασης του ΤΕ. Είναι αναμέτρηση με την οποία ολοκληρώνεται το πρόγραμμα. Σέντρα για τον Φουρτάδο που θα πάρει την κεφαλιά, το γύρισε. Φουρτάδο με τον Φάμπιο, πλάγιο out. Να κρατήσει το προβάδισμα κατά το διαβρύνει και ο άλλος να απαντήσει.
Έτσι. Γνωρίζοντας βέβαια ο κύριος Φιτά. Βγαίνει δυνατά και γρήγορα, δίπλα στον Ντάλ, κερδίζει την κόρντα, συνεχίζει την περιοχή το γύρισμα. Βγάλει τη σέντρα, θα την κάνει ο Φουρτάδο την κεφαλιά. Τακουνάκι Φούφουλας για το Φουρτάδο, περιμένει ο Σπίνουλας, ωραία μπαλιά. Γκονζάλεθ από το σφύριγμα λοιπόν, στην καρδιά της άμυνας. Η αναγέννηση επανομής, η οποία έχει το πλεονέκτημα, το τα 3 και κάτι λεπτά παιχνίδι που έχουμε διανύσει εδώ στην επανομή. Μενδρινός, Τσεμπερίδης, Φουρτάδο και μπαλά στα πόδια ποδοσφαιριστών της Παναχαϊκής. Φουρτάδο θέλει να βρει τον Ουτάρα, αρκετά νεότερο τον Φιρινίδη, γεννημένος το 1983. Φάση του 5-1, δεν μπόρεσε να τον κερδίσει ούτε τώρα. Ο οποίος με το ζόρι σηκώνεται για να δώσει συνέχεια και μια... Σε ένα παιχνίδι που τελικά διεξάγεται.